Ναι. Είχε δύο. Πώς θα αφήνουμε, ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νύχια ή Χριστούς αιώνας των αιώνων να μείνουν όλοι μαζί. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Εκείσο καλέσασε προς ουρανίους μονάς, τηρεί και μετά θάνατον αδιαλώδητον, το σκήνος σου όσιε, σιγαρεν τη Ασία, ως εκμάλωτος ήλθεις, ένθα και οκιώθης το Χριστό Ιωάννη, αυτόν νικέτευε, σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μέγα ελεός σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Πατριάρχου μου Παθρομέ και του Αρχιεπισκόπου μου Ιερονύμου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδεόμεθα υπέρ ελέους ζωής, υγείας, σωτηρίας, επισκέψης, χωρίς και αφές των αμαρτιών των δούλων του Θεού, Σπυρίδων Ιερέως Θεός Πρεσβυτέρας, Ευαγγέλου Μαρίας, Σταματίου Σοφίας, Νικολάου Μαρίας, Ειρήνης Μαρίας, Παύλου Αθηνάς, Βασιλικής Μαρίας, Αλεξάνδρας Δεσποίνης, Δημητρίου Μαρίας, Αναστασίας Βασιλικής Ελένης Ευαγγελίας, Παρθένα Μαρίας, Μαρία Ελένης, Ουρανίας Χρυσούλας, Δανάης Μαρίας Μαρίνας, Ελένης, Σοφίας, Υγείας, Σωτηρίας και Θείας βοηθείας υπέρ αυτών, είπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις εις την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσας και της εν της μνήμας ζωή χαρισάμενος. Χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Καλά είναι μεγάλη. Θα περάσετε όλοι, θα προσχίσετε, θα βρει στο πετραχύλι μου τον Άγιο και θα φύγουμε σιγά σιγά. Ελάτε ένας-ένας, το πετραχύλι, τον Άγιο. Thank you.